πλάκα μας και να περάσουμε ωραία. Αυτό είναι το παν. Και θα δούμε στη συνέχεια. Ισχύουν οι φήμες, Αντώνη, ότι έχετε βάλει πλώρη για τον τρόπο. Ποιο θα γίνει μάχη, πανικός. Παπαντάζ από σήμερα βάζει στόχο για την κορυφή. Πρώτο. Όπα, αυτά είναι. Κύριε Πεφάνη, εσύ. Εγώ θα χρησιμοποιήσω μια φράση του Μάριου του Blackman. Ναι, για πες μας. Πατώνουμε. Τέλος η κουβέντα. Ήρθαμε εδώ πέρα να παίξουμε τελείως φιλικά, Ναι. και έβλεπα λέιζερ σε μένανε πάνω προσωπικά. Ποιος θα κάνει αυτό, γιατί είναι σοβαρές καταγγελίες. Εγώ ήμουν από πίσω και το πείραζα. Λοιπόν, μου πήρανε Τα 5 τζάμπα, γκολ τα σβήνουμε. τζάμπα μίζες μου πήραν οι διαιτητές. Σοβαρές Και καταγγελίες εδώ αυτά. πέρα είχα μεγάλο πρόβλημα και ξαφνικά φαινόμουν μόνος μου. Ο Γιώργος Προσπάθησα Καμπάκος να με κάνω λέιζερ, έτσι. Τα πάντα στο πρώτο λεπτό, δεν κατάφερα. Μόνος, τίποτα. όλα μόνος. Ο κύριος Γιάννης Είμαι πολύ δυσαρεστημένος. άψογος. Τελείως, Συγχαρητήρια. εγώ θα συνεχίσω Κύριε Γιάννη, στον Πάτο. στον επόμενο αγώνα. Να είστε Φίλε, ο καλά. Πάτος είναι δικός μας, μην αγχώνεσαι καθόλου. Δεν τον αφήνει. Καλή συνέχεια στις δύο.